Κοιτάξτε, μόλις χθες κορυφαίος Γερμανός πολιτικός και μάλιστα πρώην Υπουργός των Οικονομικών είπε ότι με αυτά τα μέτρα που παίρνονται στην Ελλάδα όχι μόνο δεν σηκώνεις τον ασθενή στα πόδια του, αλλά το ρίχνει στο φορείο. Εγώ τι παραπάνω να πω. Αυτό δεν φωνάζω 2 χρόνια τώρα. Φαίνεται ότι έξω έχουν αρχίσει και καταλαβαίνουν. Μέσα τι θα γίνει, εδώ στην Ελλάδα που δεν καταλαβαίνει κανείς τίποτα. Φτάσαμε στο σημείο ο κόσμος να μην ξέρει τι του ξημερώνει αύριο. Και δυστυχώς αυτή η κυβέρνηση να μην καταλαβαίνει τι τραβάει ο κόσμος. Σας λέω λοιπόν εγώ ότι αυτά είναι χυδαιότητες. Εγώ δεν δέχομαι αυτό το χαρακτηρισμό. Χυδαιότητες. Δεν δέχομαι το χαρακτηρισμό. Απολύτως χυδαιότητες. Το όνομά σας και την ερώτησή σας. Απολύτως! Και στα γραφεία του Πασόκ μέσα. Απολύτως! Κύριε Πρόεδρε, δεν ξέρω γιατί βγαίνετε έξω από τα ρούχα σας. Εγώ βγαίνω έξω από τα ρούχα μου. Εγώ περιμένω μια απάντηση. Η απάντηση Αν δεν θέλετε να μου απαντήσετε. Δεν θέλω να σας απαντήσω. Δεν μου απαντάτε. Σας απαντώ. Αλλά με εξοργίζετε όταν πιστεύετε ότι οι υπουργοί, οι πρωθυπουργοί, βουλευτές εκλεγμένοι από τη Βουλή, από τον ελληνικό λαό, με 258 ψήφους, ψηφίζουν ένα νόμο του κράτους επειδή τους κρατάνε, επειδή υπάρχουν χαρτιά για τη Siemens. Πού νομίζετε ότι απευθύνεστε? Γιατί είμαστε στην πολιτική? Είμαστε στην πολιτική για να υπηρετήσουμε το εθνικό συμφέρον. Έχουμε αφήσει δουλειές, έχουμε αφήσει την άνεσή μας. Αγωνιζόμαστε καθημερινά για την αγωνία του τόπου. Εμείς έχουμε χάσει τις δουλειές. Κύριε Αναστασόπουλε, σας εξήγησα ότι η ιδρυτική πράξη ενός νέου συνασπισμού εξουσίας, μιας κυβέρνησης αριστεράς, θα είναι η καταγγελία της Δανειακής Σύμβασης και η ακύρωση του μνημονίου. Μην μου μιλάτε για μέτρα. Μην μου μιλάτε για μέτρα. Αν ήταν να εφαρμόσουμε εμείς τα μέτρα, καλύτερα να τα εφαρμόσει ο Βενιζέλος. Ξέρει καλύτερα να εφαρμόζει μέτρα από εμάς. Εμείς δεν είμαστε ικανοί να εφαρμόζουμε μέτρα. Το θέμα είναι να αρνηθούμε τα μέτρα.